Focus 103,6. Τα βρήκε μπαστούνια η Βούλα η Πατουλίδου. Μπορεί να κέρδισε μετάλλιο, αλλά την Τζιμισκιά άργησε πάρα πολύ να τη διασχίσει. Δεν είχα αεροπλάνο, είχα αυτοκίνητο. Έπρεπε να βγεις από τα πεζοδρόμια για να τρέξεις. Ναι, που θα άφηνα το αυτοκίνητο. Καλό μεσημέρι. Θέλω καταρχάς να μου πεις μπράβο για το εξής. Άκου να δεις τι ζητάω. Μου ζήτησε να μην πω σε κανέναν τίποτε για αυτό που μου εκμυστηρεύτηκες. Και εγώ δεν είπα σε κανέναν τίποτε. Ναι, και μετά μου τα ρίχνες την επόμενη μέρα. Ναι, αλλά γιατί είχε διαρρεύσει όλο τον κόσμο. Φταίω εγώ. Ναι, Μα έτρεχε εδώ συνάδελφος η Εύα, την έχει γνωρίσει, για να μου δώσει αποκλειστικά, λέει, αυτό που για τη Βούλα. Λέω, ρε παιδιά, εγώ είπα στη Βούλα, δεν το πω πουθενά και δεν το είπα και τρέξατε και το είπατε σε όλο τον κόσμο. Κοίταξε, εντάξει. Ο κόσμος το έχει τούμπανο, ευχαριστώ πολύ. Ο κόσμος το έχει τούμπανο και εμείς κρυφό καμάρια. Αλλά δεν μπορεί να καταργήσει καμία αρχή. Δεν γινόταν να το κρύψεις τώρα. Ωραία. Μεταξύ μας. Μην κοιτάς, εγώ απλά επειδή είμαι λίγο τη δεοντολογία, γι' αυτό το κράτησα. Το ξέρω και γι' αυτό και μιλήσαμε. Ναι, και γι' αυτό μου είπες, μου λες γι' αυτό σου λέω ναι. Είναι τώρα είσαι έτοιμη να ακούσεις διάφορα, όχι από μένα, γενικά από τον κόσμο. Και τι θέλει η Βούλα με τον Τζιτζικώστα και τέτοια. Πολύ ευχάριστο να απαντήσω. Τι θέλει λοιπόν η Βούλα με τον Τζιτζικώστα. Τι σε έπιασε, ας πούμε, και θες να κατέβεις στις περιφερειακές εκλογές και μάλιστα ως αντιπεριφερειάρχης. Τι με έπιασε. Το σκουλίκι, άμα το έχεις μέσα αυτό της ανησυχίας και κάθεσαι απέναντι σε ό,τι είναι στάσιμο και στατικό, εννοείται ότι σε έχει σε εγρήγορση έτσι ώστε να είσαι αυτό που όλοι θέλουμε, ένας ενεργός πολίτης. Αλλά το βασικότερο όλο στην εποχή μας είναι να έχουμε καλλιεργημένους πολίτες. Να μπορούν τουλάχιστον να αποφασίζουν τι θέλουν. Ναι. Θα μου πεις, έχουν αυτή τη δυνατότητα να πούνε ναι, θέλω αυτό. Προφανώς αυτό κανένας δεν το αφαιρεί. Αλλά το θέλω σημαίνει διεκδικώ, το θέλω σημαίνει ενεργό, το θέλω σημαίνει συνεργάζομαι, ανταγωνίζομαι, συναγωνίζομαι. Είναι ο κανόνας του αθλητισμού. Και αυτό. αν σου πω εγώ, χωρίς να το εννοώ και το ξέρεις, όταν λέω εγώ πολίτης, γιατί εγώ είμαι υποχρεωμένος να διατυπώνω ερωτήματα. Έχω. Μην ανησυχείς. Γιατί πήγες με σίγουρο άλογο. Δεν είναι το σίγουρο άλογο. Είναι το σίγουρο άλογο. Δεν είναι... είναι ένα από τα δύο σίγουρα άλογα. Είναι μόνο το σίγουρο. Αφού είσαι άλογο. τόσο καλή και τόσο μαχητική, δεν πήγες με ένα κόμμα, με κάποια παράταξη η οποία δεν έχει τύχει. Να στο γυρίσω αλλιώς. Ναι. Και γιατί δεν πήγα στο σίγουρο που ήταν το επικρατεία στο 7. Τότε σου παίξανε ένα κολπάκι. Όχι, δεν σε βάλανε στη σίγουρη θέση, σε βάλανε στην παρολίγων τελικά. Όχι. Βάλανε στην σίγουρη θέση. Τεταρτοπέμπτη δεν σε είχανε. Ναι, βάλανε στη σίγουρη θέση γιατί τότε με μονάδες πολλές διαφορά πήγαινε το Πασόκ. Ήταν σε σίγουρη θέση. Αλλά ο τρόπος και κάποιοι παρατρεχάμενοι πάρα πολύ άσχημο παιχνίδι, που σημαίνει ότι λες παιδιά, εγώ ναι μεν το επικρατείας τι είναι. Υποτίθεται διαλέγεις μια προσωπικότητα, αλλά τη φέρεσαι με ένα σεβασμό. Το θυμάμαι, το είχαμε συζητήσει λοιπόν, τότε. Άρα δεν είναι το σίγουρο άλογο. Είναι ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος μέσα σε αυτήν την διαδικασία, την δοτή της αντιπεριφέρειας που του δόθηκε. Πάρα πολύ ωραία. Τη δούλεψε, έγιναν όσα έγιναν, εκλέχτηκε μεταξύ των εκλεγμένων ως περιφερειάρχης, προσπάθησε να κάνει μέσα σε αυτό το πολύ μικρό χρονικό διάστημα το όποιο έργο, οι μονάδες που είναι καταγεγραμμένες για την απορρόφηση των κονδυλίων, 20 μονάδες διαφορά μέσα στο ένα χρόνο από 50-73, πόσο είναι από 53-73, δείχνει τουλάχιστον μια ποιότητα αυτού που είναι ζητούμενο στην εποχή μας. Και είναι ένας άνθρωπος που συζητάς και που ακούει. Ξέρεις πολλούς στην εποχή μας να ακούν. Δεν σου κρύβω ότι είχαμε κάνει συζητήσεις και από πριν από ένα χρόνο και πριν από 6 μήνες. Και έλεγα ναι μεν αλλά υπήρχαν διάφορες προτάσεις που μπορεί να αμφισβητηθούν μετά. Αυτό είναι που σου λένε. Σου λένε κάποιοι ότι το άφησες επίτηδες μέχρι τελευταία στιγμή για να δεις ότι ο Τζιτζικώστας τρέχει πιο γρήγορα και να πας με τον Τζιτζικώστα για να γίνεις αντιπεριφερειάρχης. Θα μπορούσε να είμαι τώρα. Ο Ιωαννίδης το πρότεινε. Θέλετε να ρωτήσετε τον ίδιο ξανά. Επειδή κάτι ξέρω, γι' αυτό σου λέω. Δεν πειράζει, εγώ τον αγαπώ, τον τιμώ και τον Ο ίδιος είπε δεν στο πρότεινε ποτέ. Τον αγαπώ, τον τιμώ και ο ίδιος είπε δώσε μου μια είδηση να τη γράψουν στα blog να γίνει χαμός. Στο είπε ναι ή όχι. Σβήνω πάντοτε τις συνομιλίες και τα μηνύματα. Ναι, αλλά υπήρξε. Για να σβήνεις υπάρχουν. Και σου είπε σε θέλω. Είναι μεγάλη ιστορία αυτό που σου ρωτάω. Γιατί ο Γιάννης είπε ότι ποτέ δεν στο πρότεινε. Ναι, το πριν από σε εξέθεσε. Δεν πειράζει, ας με εκθέσει αν αυτό νομίζει ότι του κάνει καλό. Ναι, αλλά εγώ τώρα ποιον να πιστέψω, το Γιάννη που λέει ότι δεν στο πρότεινε ή εσένα που λες ότι στο πρότεινε. Νομίζω ότι ξέρεις και τον Γιάννη και τον τρόπο του. Νομίζω ότι ξέρεις και την Πατουλίδου και τον τρόπο συμπεριφοράς της. Από εκεί και πέρα δεν θα έλεγα ποτέ κάτι απλά για τον εντυπωσιασμό. Δεν θα έλεγα ποτέ. Άρα ο Γιάννης λέει ψέματα. Δεν ξέρω αν λέει ο Γιάννης ψέματα ή αν λέει τη μισή αλήθεια που τον βολεύει. Τον αγαπώ, τον τιμώ και τελεία. Θες να πάμε σε άλλο που νομίζω ότι μπορεί να είναι στα δύσκολα σε θέλω, όχι και αυτό είναι σημαντικό. Νομίζω είναι ότι... με σεβασμό σε έναν άνθρωπο που κάποια στιγμή όταν ήταν
πάλι ποτέ προπονητής. Δεν μιλάμε για όλα τα άλλα. Με πολύ σεβασμό και αγάπη. Περιμέναμε, έπαιζα μπάσκετ, 2 ώρες για να δούμε την ομάδα του Άρη. Εγώ δήλωσα και δηλώνω γκαλική. Α, ναι. Ναι, δεν το Είσαι συζητάμε. Άρης ή Γκάλης? Γκάλης. Χωρίς να είσαι Άρης. Γκάλης. Από τη Σκέτο στιγμή που ο Γκάλης. Γκάλης ήταν Άρης, ήμουν Άρης όπως ήταν και όλη η Ελλάδα, γιατί έβαλε ένα πολύ μεγάλο θεμέλιο λίθος στο μπάσκετ και τράβηξε τα παιδιά. Δεν θα σου κρύψω, γιατί δεν ήμουν ποτέ ανέντιμη, ήμουν τόσο αληθινή που είναι παρεξηγήσιμο, με τον κύριο Ιωαννίδη. Τον αποκαλώ κύριο Ιωαννίδη, γιατί κύριος είναι. Κύριος είναι. Και με τον Ερυθρό Σταυρό υπήρξε μια συνεργασία εξαιρετικά καλή. Όταν οι δικοί μας οι εθελοντές στον Ερυθρό Σταυρό. Γιατί δεν πήγες με τον Γιάννη τον Ιωαννίδη? Γιατί είχα δώσει ήδη το λόγο μου. Μόνο αυτό θα μπορούσε να πας, δηλαδή, αν δεν είχες δώσει το λόγο σου? Όταν δίνω το λόγο μου, τελειώνουν όλα τα άλλα. Και ας είναι και καλύτερα ή χειρότερα. Τελειώνουν. Μπορώ να πω όμως αυτό, γιατί εγώ δεν θέλω να δικώ μία πράξη που ήταν πράξη φοβερά καλή για τον τόπο μας. Εδώ στην Κεντρική Μακεδονία. Όταν λοιπόν εκπαιδεύτηκαν οι γυμναστές που δούλευαν στα μαζικά προγράμματα της Γενικής Γραμματείας, και πραγματικά στις πρώτες βοήθειες, ξέρεις τι είναι να βγάζεις εσύ το γυμναστή έξω και να μην μπορεί να δώσει, γιατί δεν το είχαμε διδαχτεί τότε στη Γυμναστική Ακαδημία. Εκπαιδεύτηκαν όλα τα παιδιά, ενθουσιάστηκε ο Γιάννης Ιωαννίδης, ήταν υπουργός αθλητισμού. Όπου λέει, τι μπορούμε να κάνουμε, ρε παιδιά, και η Γενική Γραμματεία ή το κράτος, ξέρω εγώ, για τον Ερυθρό Σταυρό. Και όχι για τον Ερυθρό Σταυρό γενικότερα, για το κομμάτι, το τμήμα της Θεσσαλονίκης. Ο Γιάννης τα κάνει αυτά και τα έκανε και το ξέρω, και το τμήμα της Θεσσαλονίκης. Εμείς αν έχουμε στον Ερυθρό Σταυρό ένα διασωστικό αυτοκίνητο που είναι δυνατό και μπορεί όχι μόνο της Θεσσαλονίκης, αλλά σε όλη την Κεντρική Μακεδονία να βοηθηθεί, εύχομαι να μην υπάρξει ποτέ ανάγκη, να μην παραστεί ποτέ ανάγκη, το οφείλουμε στο Γιάννη. Αυτό εγώ δεν θα πρέπει να το πω. Και δεν υπάρχει επειδή σκοπίμως εσύ ήρθες αργά, ξέρω, γιατί δεν θες να μου αφήσεις πάρα πολύ χρόνο. Θες να ξανάρθω αύριο? Κάθε μέρα. Εγώ δεν θα είμαι αύριο. Εγώ θα είμαι αύριο στη Χαλκιδική. Θες μεθαύριο? Επειδή διατηρείσαι μια χαρά, θέλω να ρωτήσω ευθέως πολιτική ερώτηση. Πρόσεξε, βοηθάω. Κουρτίνα 1, κουρτίνα 2. Θα βγει το ζόγκο. Είναι μέσα στη διατροφή της Βούλας Πατουλίδου. Πιες το νερό σου. Η ελιά. Και κότσο βασιλιά. Η ελιά είναι. Και κότσο βασιλιά. Είναι η ελιά, λέω, μέσα στην δίαιτά σου. Εγώ έχω 40 δέντρα, κόρη μου. Αυτά δεν δέντρα, πολιτική είναι ερώτηση. Όχι, πολιτικά. Ελιά τρως? Πολιτικά θα σου απαντήσω. Ναι. Η ελιά, γενικότερα ξέρουμε, όσοι έχουν έστω και ένα δέντρο, κοντά 2 χρόνια πριν είχε πάρα πολύ καρπό. Πέρσι δεν έβγαλε καθόλου. Και νομίζω εσύ που είσαι στη Χαλκιδική. Ναι, τώρα έχει και λοβέρδο όμως. Ξέρει από δάκο. Ο λοβέρδος. Δεν ξέρω. Αυτό κι αν είναι. Κοίταξε να δεις. Ποια είναι η διαφορά τώρα με σένα? Τώρα με αφόπλησες. Ποια είναι η διαφορά με σένα? Θες νεράκι? Όχι. Λοιπόν, άκου να σου πω. Είμαι πολύ θυμωμένος με τα κορίτσια και τα αγόρια που μας έχουν ξεχάσει τους Θεσσαλονικείς και τώρα τα βλέπω σε όλες τις εκπομπές. Όπως και το έχω πει δημοσίως, η Εύα η Καηλή. Δεν έχω τίποτα με το κορίτσι, αλλά ξαφνικά μας θυμήθηκε γιατί της αρέσει η ελιά, από ό,τι κατάλαβα. Εσύ δεν μας έχεις ξεχάσει, και το εννοώ, γιατί έχουμε μια επικοινωνία και με άλλους συναδέλφους που με έχεις στη Θεσσαλονίκη. Αλλά εσύ είσαι και έξυπνο παιδί. Το εννοώ, δηλαδή. Θα με ενοχλούσε άμα ήσουν ένα ούφο και σε έπαιρναν εκεί επειδή απλά ήσουν η Ολυμπιονίκης. Να σου πω, εχθές, τελειώνοντας τη συνέντευξη τύπου, είναι ένας δημοσιογράφος, γιατί κάποια στιγμή αγκαλιαστήκαμε με τον, λέει, μια φωτογραφία, ξέρεις, αυτό το ήθιστε, που όντως τον Αποστόλη είναι 37 χρονών, αλλά έχει τη στιβαρότητα, ενώ νομίζεις ότι δεν είναι, την έχει, λέει να αγκαλιαστείτε. Οπότε λένε, εντάξει, λέει, φτάνει, λέει, ζηλεύουμε. Λέω, άμα θέλετε να σας αγκαλιάσω στις δικόστες, πείτε τώρα, παιδιά. Δεν θα μπορούσα ποτέ. Αυτό βέβαια το πληρώνεις, πάντως και αλλά δεν μπορώ. Χρειάζεται λίγη ελιά, νομίζω. Θα χρειαστεί λίγη ελιά στη δίαιτά του. Μπορεί να έχει. Και να χάσει κυλίτσα και να πάρει κοσμάκι στο δεύτερο γύρο. Κοίταξε, είδαμε και αυτούς που δεν έχουν και κυλίτσα και αυτούς που έχουν και κυλίτσα. Όχι, εγώ πάλι πολιτικά το λέω. Το ξέρω και εγώ πολιτικά σου απαντάω. Η δεύτερη, γιατί όλα από ό,τι φαίνεται Βούλα, τώρα μην μου πεις, δεν ξέρει κανείς, η κάλπη είναι. Για ποιο? Δεύτερο γύρο πάτε εσείς με τον Ιωαννίδη. Τότε αλλιώς δεν θα γινόταν δημοσκοπήσεις, μωρέ Δημήτρη. Ναι. Και δεν θα γινόταν ολόκληρες εκπομπές. Ναι, πάτε συνεπώς καρφί, πάτε καρφί για εκεί. Είσαι λίγο Πασόκ? Τι εννοείς? Πώς λέγαμε όλοι για αποκεφτέδες παλιά. Τι εννοείς, είσαι λίγο Πασόκ, νιώθεις λίγο Πασόκ? Τι είναι το Πασόκ? Εσύ θα μου πεις, εσύ. Είμαι πολύ Ελληνίδα. Αν αυτό Πασόκ. μπορούν να μου το. Δεν ήμουνα Πασόκ. Τότε με το Παπαδρέου τι έκανες? Δεν ήμουνα με το Πασόκ. Θα σου πω λοιπόν. Έπεσε σε μια εποχή αυτό που. Μα θα σε έβαζε επικρατεία στο Πασόκ χωρίς να είσαι Πασόκ? Ναι, γιατί υποτίθεται ότι ήταν η νομαρχία, όπου είχα πει εγώ δεν θέλω να φύγω από την νομαρχία, γιατί πρέπει να τελειώσει μια διαδικασία. Γιατί δεν μπορεί να ξεκινάς κάτι άμα μας βολεύει το κόμμα. Δεν είσαι Πασόκ, τι είσαι? Εχθές είπα το εξής
Μην με κάνει να σε ρωτήσω για σένα το ίδιο πράγμα. Είπα το εξής, γιατί είχα συνέντευξη του Τζικώστα. Ναι. Λίγο όταν έφυγε, τον είχα για το φεστιβάλ. Τι απάντησε για να απαντήσει το ίδιο? Όχι, δεν ρώτησα στον Τζικώστα αυτό. Στον Τζικώστα ρώτησα κάτι άλλο και δεν απάντησε γιατί είναι πολιτικός. Πριν με ρωτήσεις. Το ρώτησα. Στην κάλπη θα ψηφίσεις Καμένο ή Σαμαρά? Εσύ τι θα ψηφίσεις? Αν η κάλπη δεν είχε παραβάν, θα στο έλεγα και τώρα. Είσαι έξυπνο κορίτσι. Γιατί κακό είναι να μου πεις? Και γιατί κακό? Ο Καμένος σου στηρίζει. Το παραβάν. Κοίταξε, σε σένα δεν πολύ ισχύει. Στον Απόστολο ισχύει, γιατί ο Απόστολος είναι στη Νέα Δημοκρατία χρόνια και τον στηρίζει ο Καμένος. Και το ρώτησα. Όταν πας στην κάλπη με τις ευρωεκλογές, θα ψηφίσει τον Καμένο που σε στηρίζει ή τη Νέα Δημοκρατία? Ναι, πες μου. Τον στηρίζει, δεν τον στηρίζει. Γιατί όχι στηρίζω, όχι μετά. Ποιος, η Νέα Δημοκρατία? Προϋποθέσεις. Όχι, ο Καμένος. Τον στηρίζει. Έτσι δεν τον ήταν? στηρίζει. Μακάρι να τον στηρίξουν κι άλλοι. Μπορούν. Ναι. Όταν έχεις ένα νέο άνθρωπο, αν δεν του βρεις κάτι μεμπτό, γιατί θα πρέπει ντε και καλά σε έναν τόπο να του παίρνεις το κεφάλι? Όχι, γιατί το μόνο μεμπτό που του αύριο. Προσάπτουν είναι ότι ο αρχηγός του κόμματος του είπε θα πας εκεί και δεν πήγε. Που για μένα δεν είναι κακό. Ξέρεις για μένα, με δύο λέξεις μπορώ ναι. να σου πω τι σημαίνει. Και είναι ένας λόγος που δεν είχα πει στην αρχή, γιατί ήταν και με Νέα Δημοκρατία, δεν είχαν προκύψει όλα. Δεν είχαν προκύψει τότε όλα 6 μήνες πριν που μιλούσαμε. Ξέρεις πώς είναι με δύο λέξεις ο χαρακτηρισμός της δικής του συμπεριφοράς? Αντιστασιακή ευγένεια. Δεν βγήκε να φωνάξει, να ρημάξει, αλλά αντιστέκεται. Δεν θέλουμε τέτοιους ανθρώπους. Δεν μπορεί να έρχεται η Μέρκελ να λες ότι είναι ιδιωτική επίσκεψη και να μου βγάζεις τώρα το άγγιγμα των αξιωματικών. Όχι, βάλτε την μέσα και τέλειωνε. Ιδιωτική είναι. Κάνα τώρα η Μέρκελ ήρθε, ρε βουλά. Και επειδή ήρθε, δεν είναι όμως, όταν το χαρακτηρίζεις ιδιωτικό που δεν είναι, κράτα το πρωτόκολλο. Είναι δυνατόν τώρα να έρθει η Μέρκελ για ιδιωτική επίσκεψη? Βεβαίως και δεν είναι. Τι είναι, τουρίστρια? Θα πήγαινε στη Μύκονο, αν και οι Γερμανοί. Είσαι χαζός? Γιατί όχι, σου μοιάζω. Όχι. Γι' αυτό. Τότε ούτε κι εγώ. Και γι' αυτό σου λέω ότι δεν είναι ιδιωτική επίσκεψη. Γι' αυτό λέω ότι δεν θα έπρεπε καν να τη χαρακτηρίσουν έτσι. Θα μου πεις το γυρίζεις αλλού. Και εν πάση περιπτώσει, σε αυτόν τον τόπο έχουν γεννηθεί, έχουν μεγαλώσει. Πώς το λένε, αναστήματα και αναστήματα ανθρώπων. Μεταξύ αυτών, για να τελειώσουμε, γιατί δεν ξέρω άμα κλείνει ή όχι. Όχι, έχουμε ακόμη 4-5 λεπτουδάκια. Έχω ακόμη μια-δυο καλές ερωτήσεις. Το επιπλέον. Το επιπλέον. Είναι καλός ή κακός πρωθυπουργός Σαμαράς? Άσε να σε προλάβω. Όχι. Ξέρεις τι είχε πει ο Σεφέρης? Και μην μου πεις, γιατί η πυκνότητα του λόγου κάνει τη διαφορά στον άνθρωπο. Είχε πει ότι και συλλογίζομαι εάν προδοσία σήμερα λένε την αδιαφορία. Εγώ δεν μπορώ να γίνω προδότης. Σημαίνει δηλαδή αδιάφορος. Ναι. Καίγομαι. Όταν 22 χρόνια βγαίνω σε όλα τα επίπεδα, όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης. Και όχι μόνο εκεί. Αλλά με τον Ερυθρό Σταυρό έχω βρεθεί σε κόσμο και κόσμο. Με άλλη ποιότητα και άλλη προσφορά. Και αυτό που δεν φαίνεται καθόλου. Όταν λοιπόν βλέπεις και έχουμε φοβερά καλή νεολαία. Αν ακούσεις ερωτήσεις που γιατί πηγαίνω για 1 ώρα και φεύγω μετά από 2,5. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να τους πω όλα είναι ωραία ή όλα έτσι, είναι να προσπαθήσω να ξεγλιστρήσω, με έχουν στήσει στον τοίχο. Πολλές φορές. Και το ευχαριστιέμαι. Όταν λοιπόν για όλα αυτά τα παιδιά, 10.000 είναι οι νέοι που έφυγαν. 10. Καλά έφευγε ο πατέρας μου. Και μην ακούσω ξανά για μετανάστη που έπλαινε παράθυρα. Μετανάστης είναι αυτός που έχει μπει κάτω, στα ανθρακοριχεία. Σαν τον πατέρα μου. Που αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να κρατήσουμε το επίπεδο των πνευμόνων σε ένα σημείο τέτοιο έτσι ώστε να έχει καλύτερη ζωή. Όταν λοιπόν τότε η μετανάστευση ήταν έτσι και τώρα είναι αυτό που εσύ έχεις πριμοδοτήσει είτε ως οικογένεια είτε ως κράτος για να έχει ένα μυαλό γεμάτο γνώση και το εκμεταλλεύονται οι άλλοι, μη μου πεις ποιος είναι καλός, αν είναι ο Σαμαράς, αν είναι ο Βενιζέλος. Προφανώς κάτι δεν έχουν κάνει καλά για να φτάσουμε στο σημείο να φεύγει το καλύτερο δυναμικό της Ελλάδος. Αυτούς που λέμε τόπος τα νιάτα, αλλά τα ηνία δεν τα αφήνουν, έχουν γίνει 90 χρονών και είναι στη Βουλή. Ναι, αλλά έχουμε ευρωεκλογές μπροστά μας και θα κληθεί ο κόσμος να ψηφίσει. Θα ψηφίσεις και εσύ. Χαζός είναι ο κόσμος, δεν ξέρει, δεν καταλαβαίνει. Εγώ ρωτώ τη Βούλα, δεν ρωτώ τον κόσμο, και τον κόσμο ο καθένας ξέρει την άποψή του. Δεν θα σου πω. Ωραία, μην μου πεις, φυσικά θα μου πεις γιατί είναι και αντισυνταγματικό να πεις τι ψηφίσεις. Αλλά λέω ο Σαμαράς. 5 ανθρώπους που μπορεί να σε αγαπούν για αυτό. Ποια είναι η γνώμη σου για τον Βενιζέλο? Τρώει πολύ. Ελιά. Δεν νομίζω με την ελιά ή με τη σαλάτα όπως έλεγε ο Πάγκαλος να παχαίνει με την ντομάτα. Δεν νομίζω. Και ίσως είναι ορισμένα πράγματα που όταν μπορεί να τα τρως, αλλά προφανώς δεν χωνεύουν και δεν φεύγουν πάνω. Τα κρατάς, τα συσσωρεύεις. Είναι κακός δήμαρχος ο Μπουτάρης? Δεν θα το έλεγα. Ο Καλαφάτης θα ήταν καλός δήμαρχος? Άμα τον κερδίσει θα τον δοκιμάσουμε. Πώς σου φαίνεται?
Κάνει μια προσπάθεια. Καλό Ψηφίζει παιδί εδώ ή είναι. στον Τρυπόταμο? Όχι, όχι, στο Πανόραμα. Α, Εμείς έχουμε τον Ιγνάτιο εκεί. Και μην μου πεις αν είναι έτσι ή δεν έτσι, γιατί είναι ένας άνθρωπος εξαιρετικός. Καλά, ρώτησα τίποτε. Όχι, ήσουν έτοιμος. Όχι, αν θα ρωτήσω. Ήσουν έτοιμος. Αν έμπαινε σε ένα παραβάν στην Αγία Σοφία και είχε μπουτάρει καλαφάτι απέναντι, ποιο θα ψήφιζε? Να το πάλι. Αυτό επιτρέπεται. Τότε γιατί να το βάλεις στο παραβάν. Εντάξει, ρε παιδί, ποιο θα ψήφιζε? Μα το είπε προηγουμένως, τον μπουτάρι μάλλον. Έτσι όπως το πες. Αφού τον βλέπεις. Θα σου πω, το 2006. Δεν είναι κακό να πει. Εγώ ξέρω το Άκουμε, πράγμα δεν μάνα μου καταλαβαίνω. καλή, Γιατί άκουμε. δηλαδή είναι κακό να ξέρει ότι η Πατουλίδου βρίσκει καλό ή κακό ένα δήμαρχο? Θα σου πω, το 2006 όταν, όπως με βάφτισες εσύ Πασόκ, τότε γινόταν η μάχη της κορυφής. Εγώ σε βάφτισα. Η μάχη της κορυφής, άρα όταν οι ελέφαντες παλεύουν, τα βατράχια την πατούν και εμείς τότε ήμασταν βατράχια. Με τον Ποτάρη είχαμε μια πάρα πολύ καλή, όπως και με τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, όπως και με τον Λάζαρο που ήταν εκεί και με κάποια παιδιά, γιατί τότε ήταν ως ανεξάρτητος. Ναι. Είχαμε πολύ καλή συνεργασία. Εκεί που δεν είχαμε με τους κομματικούς αρχηγούς της τοπικής, των ομαρχιακών του Πασόκ. Όταν λοιπόν με έναν άνθρωπο έχει συνεργαστεί, θα μου πεις, εξαρτάται βεβαίως. Όταν γνωρίζεις έναν άνθρωπο, πέρα από το συνεργάτης, μπορεί να μην είναι φίλος, αλλά είναι σε μια κατηγορία που λες γνωστός φίλος και τον στηρίζεις. Ναι. Βούλα μου, κοίταξε να δεις τώρα. Και στο λέω από καρδιάς. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί αυτή η αναμέτρηση, όπως και να εξελιχθεί. Αν έχεις χρόνο. Αλλά εγώ Ιγνάτιο θα ψηφίσω. Άκου, δεν λέω για τον Ιγνάτιο. Αν έχεις χρόνο, σου προτείνω να κάνουμε εβδομαδιαία εκπομπή οι δυο μας. Είσαι αστέρι, επικοινωνιακό. Δεν Αυτό μου το λες. χάρισμα, απίστευτο. Τώρα, άμα το πω, δεν λέω να εγώ ψηφίσει θα ο το κόσμο. καταλάβει κανείς, κοίταξε. Ναι. Επειδή εγώ είμαι Πες στον λάτρης- κόσμο ότι δεν βρισκόμαστε πολύ συχνά, αλλά έχεις μια Όχι. χημεία μαζί μου απίστευτη. Δηλαδή, Εσύ γουστάρω φταίς. μαζί σου να. Εσύ φταίς, να μάλλον κάνω σε εκπομπή. γουστάρω, αλλά δεν μπορώ να το πω. Θα σου πω, επειδή έχω φάει πάρα πολύ ξύλο για να μην μιλάω αυτά που τώρα προβάλλουν είτε μέσω Ναι. της εκπομπής στο Παρτάλι, είτε στα διαφημιστικά του παιχνιδομάγαζου. Ναι. Όπου η μητέρα μου είναι από τη Μακεδονία, από τα Γρεβενά. Γρήγορα, και μιλάνε γιατί έχουμε έτσι. ειδήσεις. Και ξέρεις τι, θα μπορούσα να πω, άδειος κόλλος να παίξει τσουλέγκα. Πού να το βρω, τον χρόνο. Λοιπόν, Βούλα Πατηλούδου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε μέχρι τις Καλή τύχη εκλογές. σε όσους αγωνίζονται. Και εσύ καλά να τα πας εκεί όπου θα Να αγωνιστείς. δέσω το παπούτσι μου τώρα, Να το γιατί δέσεις, με ναι, και να τρέξεις. Λοιπόν, πάμε δελτίο ειδήσεων με τη Φιλία Νομικού και σας εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο. Στόμα έχει και μιλιά έχει. Focus 103,6.